Καλησπέρα σε όλα τα handy girls αυτού του κόσμου ολόκληρου. Και εγώ γελάω συνέχεια σήμερα γιατί τα αγόρια μου εδώ με έχουν κάνει και γελάω. Έχω όμως και άλλο λόγο πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Είναι ότι σήμερα θα δούμε μαζί την εύκολη Στέλλα. Γιατί εύκολη τη λέω και θα σας εξηγήσω γιατί. Πολλές φορές λοιπόν μου ζητάτε πώς θα κάνουμε τα κοψίματα εδώ για να κάνουμε την απλή Στέλλα που ξέρουμε όλοι. Έχετε δει σίγουρα ότι υπάρχει αυτό το μοτίφ εδώ. Θα μπορούσε να είναι όλη η τσάντα με μία πλέξη ιδιαίτερη όπως είναι το μοτίφ εδώ. Βλέπετε, εγώ όμως αποφάσισα να σας φτιάξω με άριχτο και να δείτε τα κοψίματα και από πάνω θα ράψουμε αυτό το ωραίο μοτίφ που θα το δούμε και μαζί. Η τσάντα αυτή τα σπάει. Και να σας πω και κάτι, ακόμα το πιο ωραίο της κομμάτι είναι ότι έχει πλεχτεί με το νήμα φίμπρα. Στέκεται και της ταιριάζει όπως πρέπει, γιατί τα φίμπρα όπως είναι εδώ και εδώ είναι μάτι υλικό, είναι λίγο στριμμένο νήμα όπως λέμε στη μηχανή και του ταιριάζει τέλεια που πάμε και βάζουμε τις μεταλλικές αλυσίδες για να πιαστεί εδώ. Είναι μια ωραία αντίθεση. Θα μπορούσαμε φυσικά να το κάνουμε και με πιο γυαλιστερό νήμα. Εμένα όμως μου άρεσε αυτή η μικρή τσαχπινιά της αντίθεσης. Άρα σήμερα αυτή τη Στέλλα θα μπορείτε να την κάνετε και εσείς που δεν πλέκετε πάρα πολύ καλά. Πάμε λοιπόν να τη δούμε και να δούμε τα υλικά της. Να τη βάλω εδώ ωραία την τσαντούλα μου. Να τη κλικ και τα μαγνητάκια της. Είναι εντάξει? Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε λοιπόν για αυτή την όμορφη τσάντα. Καταρχήν θα χρειαστούμε 2 φίμπρα 350 γραμμαρίων. Εμείς εδώ έχουμε πάρει το καφέ. Εδώ είναι το σάπιο μήλο η έτοιμη. Υπάρχει σε μπορντό, υπάρχει σε μπλε, σε γκρι, σε λευκό, σε εκρού. Διαλέξτε ένα χρώμα που θα σας αρέσει. Θα χρειαστούμε 2 νούμερα βελονάκι εργονομικό της Handybrand, το νούμερο 4 και το νούμερο 4,5. Εννοείται 2 μαγνητάκια, αποφάσισα να βάλω ένα στη μία πλευρά και ένα στην άλλη. Θα χρειαστούμε 2,5 μέτρα αλυσίδα, είναι η large. Θα τη δείτε μέσα, είναι πάρα πολύ ωραία αλυσίδα. Μπαίνουν και άλλες αλυσίδες. Στα kit από κάτω, στο link, θα δείτε ότι έχω βάλει 2 ειδών αλυσίδες. Την πιο λεπτή εδώ και τη large που είναι λίγο πιο χοντρούλα. Αν με ρωτήσετε, μ' αρέσει πιο πολύ αυτή εδώ η αλυσίδα. Λίγη φόδρα, λίγο καμβά και όλα φυσικά τα ραπτικά μας τα ωραία, γιατί και αυτή θα χρειαστεί φόδρα. Μία κλωστή πολυεστερική νάιλον που να καθίσει καλά, σίγουρα μία βελόνα μπετονιά, όλα αυτά τα ωραία τα πραγματάκια που θα μας κάνουν μετά το πλεχτό μας μια όμορφη τσάντα. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε να σας εξηγήσω τι θα κάνουμε. Λοιπόν, η τσάντα αυτή έχει τελικές διαστάσεις 32 εκατοστά φάρδος και το ύψος μας είναι 31 εκατοστά. Είναι 2 κομμάτια μπροστά και πίσω και όπως σε πάρα πολλές τσάντες το ενώνω κάτω στο πάτο ή θα ξεκινήσουμε το πλέξιμο γιατί θέλω να έχει ίδια φορά. Όπως θυμάστε σε πάρα πολλά βίντεό μου, προτιμώ τις τσάντες που είναι ολόπλεκτες πίσω μπρος, ξεκινάω το ένα κομμάτι από εδώ και πλέκω και το άλλο κομμάτι από κάτω πάλι και πλέκω. Ή το κάνω 2 κομμάτια ή ξεκινάω το πλεχτό μου απευθείας στην αρχή του πρώτου που έχω φτιάξει. Το κομμάτι το στρογγυλό είναι ξεχωριστό. Θα πάμε εμείς και θα το ράψουμε επάνω. Οι διαστάσεις, η διάμετρός του δηλαδή είναι 23 εκατοστά σε μένα και αυτό το μοτίβ θα το δούμε μαζί βήμα-βήμα. Προτίμησα με αυτόν τον τρόπο να κάνω αυτή την τσάντα για να είναι εύκολο για κάθε κορίτσι να την ετοιμάσει και να μπορεί να έχει αυτή την ομορφιά μπροστά και όχι μέσα στην πλέξη του ίδιου του πλεχτού. Άρα, άρεχτα και μοτίβ που θα δούμε μαζί. Τα πλαϊνά, οι τελικές διαστάσεις που έχουμε κάνει είναι 9 εκατοστά επί 20 εκατοστά ύψος. Εντάξει, πάμε λοιπόν να το ξεκινήσουμε. Παίρνω τη μία μπομπίνα από το νήμα φίμπρα. Θα ξεκινήσω με βελονάκι εργονομικό νούμερο 4,5 για την πρώτη σειρά με τα φυλάκια και θα πλέξω όμως με το 4. Αυτό το κολπάκι το κάνω σε περίπτωση που ξεκινήσετε το πλεχτό το δεύτερο από το αρχικό σημείο του πρώτου κομματιού του πλεχτού. Λοιπόν, ξεκινάμε και βάζουμε 34 γαϊτανάκια συν 1. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 20, 21, 22,
32, 33, 34, συν 1. Προχωράμε λοιπόν και πάμε τώρα να πλέξουμε άριχτα σε κάθε θυλάκι. Θα αλλάξω και το βελονάκι μου, το νούμερο 4,5 ήταν μόνο για τα γαϊτανάκια και όλη την πλέξη θα την κάνω με το νούμερο 4. Θα κάνουμε λοιπόν άριχτα με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι που συναντούμε μέχρι να φτάσουμε 22 εκατοστά ύψος. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ, κανονικά όπως ξέρουμε το κλασικό μας άριχτο, αυτό θα γίνει για 31 σειρές, αν πλέκεται με το φίμπρα, ή 22 εκατοστά ύψος, όπου και θα ξεκινήσουμε τις μειώσεις που χρειάζεται η στέλα, για να φτάσουμε στο τελικό της μέγεθος ύψος, που είναι 31 εκατοστά. Η πρώτη σειρά, όπως σας είπα, με τα γαϊτανάκια είναι με το νούμερο 4,5, ώστε όταν θα ξεκινήσουμε το δεύτερο κομμάτι εδώ να το πλέκουμε, να μπορεί να στρώνει καλύτερα. Συνεχίζουμε λοιπόν με άριχτα μέχρι να φτάσουμε 22 εκατοστά ύψος. Μη μου ξεχνάτε, κάθε φορά που αλλάζετε σειρά θα σηκώνετε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ όταν πλέκουμε ίσια κομμάτια. Και να σας δείξω πού θα μου το φτάσετε για να καταλάβετε τι εννοώ. Αυτό εδώ, το κομμάτι. Εδώ είμαστε ακριβώς στα 21 εκατοστά ύψος και 31 σειρές. Μόνο άριχτα. Θα το ξεκινήσω εδώ λοιπόν και θα ξεκινήσουμε τις μειώσεις για να τις δείτε. Πραγματικά δεν υπάρχει λόγος να σας δείχνω τα άριχτα, τα έχετε δει πάρα πολλές φορές. Εδώ μέχρι και τα αγόρια μου τα έχουν μάθει εδώ πια, ποιο είναι το άριχτο και πώς γίνεται. Λοιπόν, θα βγάλω εδώ αυτό το ωραίο μάρκερ που είχα βάλει για να μην μου χαλάσει το πλεκτό μου. Βλέπετε, εδώ είμαστε στο σημείο που είναι ακόμα μέχρι εδώ περίπου. Βλέπετε οι μειώσεις. Ή για να το δείτε και στο έτοιμο, είναι μέχρι εδώ. Από εδώ και πάνω θα πρέπει για 9 εκατοστά ύψος, αυτό εδώ, να κάνουμε μειώσεις. Ή αλλιώς 11 σειρές, και αυτό που θα έχετε στο μυαλό σας, εγώ θέλω αυτό το κομμάτι εδώ να φτάσει περίπου 19 εκατοστά πλάτος. Το βλέπετε? Τα λέω έτσι, σημειώστε τα, γιατί μπορεί να πλέκετε με ένα άλλο νήμα και θα ήθελα πολύ να την κάνετε και να μην στεναχωρηθείτε αν δεν σας βγει. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε τις μειώσεις μας. Εδώ είναι το ήδη πλεγμένο φίμπρα το ίδιο, βελονάκι νούμερο 4, γυρνάω το πλεκτό μου και πάμε. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και στην πρώτη σειρά έχουμε μία μείωση στην αρχή και μία στο τέλος. Η μείωση που έχουμε μάθει από μένα, εδώ. Μπαίνω εδώ, το κρατάω, βλέπετε, με αυτόν τον τρόπο θα κάνουμε τη μείωση. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, παίρνω νήμα πάλι και το κλείνω. Αυτή ήταν και η πρώτη μείωση στην τσάντα μας. Συνεχίζουμε με ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Μέχρι να φτάσουμε πάλι πριν το τέλος και να κάνουμε πάλι την μείωσή του. Ανοίξω λίγο το νήμα μου. Ένα άριχτο λοιπόν, στέκεται πάρα πολύ ωραίο αυτό το νήμα, θέλω να σας πω, πλέκεται φανταστικά το φίμπρα. Είναι τόσο όσο μαλακό χρειάζεται.
Και δεν ξέρω αν σας έχω πει ποτέ ότι έχει τα πιο πολλά μέτρα από κάθε άλλο νήμα. Λοιπόν, εδώ. Το νήμα μου. Εδώ λίγο πριν το τέλος, άρα στα 2 τελευταία θυλάκια, 1-2, θα κάνουμε την μείωση στο τέλος της σειράς. Παίρνω νήμα δηλαδή, κρατάω το νήμα στο βελονάκι μου, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, έχω 3, παίρνω νήμα, τα κλείνω. Λοιπόν, τώρα στην όμορφη στέλα μας, η μία σειρά έχει μειώσεις, η από πάνω σειρά δεν έχει μειώσεις, μέχρι να ολοκληρώσουμε τα 9 εκατοστά. Πολύ εύκολο νομίζω. Εύκολο. Που σημαίνει, η επόμενη σειρά σηκώνουμε ένα άριχτο, γυρνάμε το πλεκτό μας, δεν κάνουμε μείωση και προχωράμε να κάνουμε άριχτα σε όλα τα θυλάκια. Ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Με το γνωστό τρόπο που ξέρουμε. Ακολουθήστε τον τρόπο που σας έδειξα για τη μείωση, δείχνει πολύ πιο όμορφη, δεν γίνεται απότομη και δείχνει άχαρη. Μπαίνετε δηλαδή όπως σας έδειξα ακριβώς και θα με θυμηθείτε στο αποτέλεσμα. Συνεχίζουμε λοιπόν έτσι με άριχτα, που σημαίνει, για να το δείτε και στο έτοιμο. Εδώ λοιπόν έχουμε μία σειρά, εδώ ξεκινήσαμε με μείωση, μία σειρά χωρίς μειώσεις. Μία σειρά με μείωση πάντα δεξιά και αριστερά, όλες οι σειρές που έχουν μείωση πάντα αυτό, μία σειρά που δεν θα έχει μείωση. Πάμε ένα λάξ μέχρι να ολοκληρώσουμε 9 εκατοστά και ένα άλλο κολπάκι ωραίο, που είναι, πραγματικά είναι ωραίο κολπάκι, αυτό που θέλω εδώ πάνω να είναι περίπου 19 εκατοστά. Μην είναι μεγαλύτερο ούτε πιο κοφτό, γιατί δεν θα βγει στέλα, θα είναι κάτι άλλο. Λοιπόν, προσέχτε να δείτε, το επόμενο βήμα ποιο είναι. Αν ολοκληρώσουμε το πρώτο κομμάτι, όπως είναι αυτό εδώ, έχουμε 2 τρόπους για να κάνουμε το δεύτερο σώμα της τσάντας. 2 ίδια κομμάτια. Θα ακολουθήσετε ακριβώς τα βήματα που σας είπα. Ο ένας τρόπος είναι να το ξεκινήσετε από εδώ, κανονικά μπαίνοντας με το νήμα και να προχωρήσετε να κάνετε ένα ίδιο κομμάτι, κανονικά με το νήμα σας. Καθίστε να το χαλάσω αυτό και να σας το δείξω. Σε αυτό το σημείο. Θα ξεκινήσετε λοιπόν να μου βάλετε 34 άριχτα, όπως θα προχωράει το πλεκτό μας, εδώ δηλαδή, με αυτόν τον τρόπο. Θυμάστε που είχαμε βάλει το 4,5 βελονάκι για να είναι λίγο πιο φαρδί το κάτω το γαϊτανάκι, γι' αυτό το λόγο έγινε. Ξεκινάτε λοιπόν εδώ και θα επαναλάβετε ακριβώς το ίδιο κομμάτι που κάναμε εδώ. Ένας άλλος τρόπος είναι να κάνουμε 2 κομμάτια, το έχουμε δει όλα αυτά σε βίντεό μου παιδιά, και τον ένα τρόπο και τον άλλο. Ο άλλος τρόπος είναι να κάνουμε 2 κομμάτια και να πάμε να τα ενώσουμε από εδώ με τη βελόνα μπετονιά, τη γνωστή μας, και το ίδιο το νήμα του που πλέκαμε, αν σας φαίνεται πιο εύκολο για σας. Γιατί όντως ένα κορίτσι που είναι αρχάριο μπορεί να του φαίνεται πιο όμορφος αυτός ο τρόπος. Σίγουρα προτιμώ να το ενώσετε απευθείας. Εγώ για λόγους εδώ του βίντεο έκανα 2 κομμάτια για να μπορώ να σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε τις μειώσεις και πώς θα γίνει αυτό το ωραίο το κομμάτι. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο αυτής της τσάντας είναι τα πλαϊνά.
που είναι εύκολα φυσικά. Είναι άρρηχτο και αυτό και θα αφήσουμε μετά στο τέλος να δούμε αυτό το ωραίο μοτίβ που πραγματικά αξίζει να το δούμε. Λοιπόν, τα πλαϊνά μας είναι εδώ, έτοιμα, ολοκληρωμένα με το τελικό άρρηχτο γύρω-γύρω, που εννοείται σε όλα τα κομμάτια αυτής της τσάντας, με όποιον από τους δύο τρόπους και αν το κάνετε, θα κάνετε ένα περιμετρικό άρρηχτο. Δεν υπάρχει στέλα χωρίς περιμετρικό άρρηχτο, εντάξει. Λοιπόν, τα αφήνω λίγο στην άκρη να σας το ξεκινήσω, γιατί έχω κάνει ένα κολπάκι εδώ, που θέλω να το δείτε. Μικρό, αλλά τσαχπίνικο, ωραίο. Και σας το συστήνω να το κάνετε και σε όλα τα πλαϊνά που φτιάχνετε. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τα πλαϊνά με 7 γαϊτανάκια στον αέρα συν 1. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, συν 1. Γυρνάμε πίσω με ένα άρρηχτο σε κάθε φυλάκι. Άρα πρέπει να κάνω 7 άρρηκτα. Λοιπόν, και έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Προσέχετε λιγάκι τι θα κάνω στη δεύτερη σειρά. Θα βάλω αυξήσεις για να γίνει λίγο πιο τετραγωνισμένο. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι. Εδώ θα βάλω 2 άρρηκτα στο πρώτο φυλάκι μου. Ένα άρρηκτο εδώ και άλλο ένα άρρηκτο στο ίδιο θυλάκι. Στο πρώτο θυλάκι δηλαδή. Συνεχίζω με ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι. 1. Ένα στο επόμενο. Να βγάλω λίγο από το ωραίο μας νήμα. Λοιπόν. Ένα άρρηκτο ακόμα. Και πάλι στο τελευταίο μας θυλάκι, εδώ θα βάλω 2 άρρηκτα. Έτσι πρόσθεσα και 2 αυξήσεις, που σημαίνει τα 7 μου φυλάκια έχουν γίνει 9. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και συνεχίζω μέχρι ύψος 19 εκατοστά, ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι που συναντώ βάσεις. Ποια είναι 9 λοιπόν? 9 θυλάκια, άρα 9 άρρηκτα η κάθε σειρά, μέχρι 19 εκατοστά ύψος. Κάνοντας και το περιμετρικό θα φτάσει 20 εκατοστά ύψος. Εδώ. Εννιά λοιπόν έχουν γίνει πια. Θα πάρει αυτή τη μορφή, δείτε το λιγάκι. Και βλέπετε, εδώ θα φαίνεται λίγο πιο στενό και θα αρχίσει να ανοίγει λίγο. Από εδώ και πέρα λοιπόν 19 εκατοστά ύψος πλέκουμε την πλέξη άρρηχτο και μετά θα γίνει το περιμετρικό. Να σας δείξω ένα κολπάκι που έκανα εγώ σε αυτή την τσάντα γιατί μου άρεσε. Δείτε το λίγο. Έβαλα ένα κομμάτι καμβά στο κάτω μέρος, εδώ. Αυτό πάει στο κάτω μέρος. Μου άρεσε πάρα πολύ το αποτέλεσμα γιατί μπορώ να τσακίζει επάνω η τσάντα και κάτω να στέκεται πάρα πολύ ωραία. Έχω κόψει ένα τέτοιο κομμάτι για να καταλάβετε, το τοποθετούμε πριν βάλουμε το άρρηκτο γύρω-γύρω, εδώ. Έχω κόψει δηλαδή 2, 4, 6, 7 κουτάκια και εδώ έχω αφαιρέσει ένα και ένα. Πριν λοιπόν κάνω το άρρηκτο το περιμετρικό, γιατί εδώ το έχω κάνει μαζί με τον καμβά, εδώ το έχω κάνει χωρίς τον καμβά. Πριν κάνουμε το άρρηκτο, όπως δείχνω λοιπόν και στο βίντεο με τις σφόδρες, εσείς θα πιάσετε και θα το βάλετε αν σας ενδιαφέρει να το κάνετε. Αλλά πιστέψτε με, βγαίνει εντελώς κουκλίστικο με αυτόν τον τρόπο. Στέκεται όπως πρέπει μία στέλα.
Αυτό το κομματάκι θα σας σώσει. Δεν θέλει πουθενά αλλού καμβά αυτή η τσάντα. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο μας είναι να γίνει το περιμετρικό σε όλα τα κομμάτια όπως είπαμε. Το περιμετρικό μπορεί να το ξεκινήσετε από όποιο σημείο θέλετε. Εμένα μου αρέσει να πηγαίνω από εδώ. Αν τα έχετε ενώσει θα πάτε περιμετρικά όλο το κομμάτι σας. Αν έχετε 2 κομμάτια θα πάτε και θα κάνετε εδώ. Ο τρόπος είναι ο κλασικός που ξέρουμε. Ελάτε να στο ξεκινήσω λίγο να το δείτε. Εδώ. Να βγάλω νήμα. Εδώ. Ξεκινάμε. Θα μπορούσε να είναι 2 κομμάτια ενωμένα, θα μπορούσε να είναι 1, εδώ καλύτερα. Ξεκινάμε με αυτόν τον τρόπο. Αφήνουμε ένα κομμάτι. Μπαίνουμε εδώ. Ξεκινάμε να κάνουμε περιμετρικό άριχτο. Εδώ. Μπαίνουμε έτσι όπως βολεύει, δείτε το κι εσείς, μπορεί να είναι 1, μπορεί 2 φορές σε ένα σημείο. Θέλουμε να στρώσει ωραία το φλεχτό μας και από εκεί κιόλας να μπορεί να ραφτεί αλυσίδα μετά, κορίτσια, γιατί είναι και αυτός ο λόγος που κάνουμε εδώ το περιμετρικό άριχτο. Εδώ, γύρω γύρω. Βλέπετε αυτό, γύρω όλα τα κομμάτια όπως έχει γίνει και στο πλαϊνό. Για να ισιώσουν και να έρθουν με αυτόν τον τρόπο να μπορεί να γίνει ωραία η ένωση της τσάντας. Και να σας πω και κάτι, δεν θα σας κάνω άλλο το περιμετρικό γιατί πραγματικά το έχουμε δει σε πολλά μου βίντεο, γιατί θέλω αρκετό χρόνο για σας για το κυκλικό μοτίβ που πραγματικά θα σας ενθουσιάσει πάρα πολύ. Θα δούμε και το ένομα μετά, αλλά θα ξεκινήσουμε πρώτα με το μοτίβ γιατί πρέπει να ραφτεί πρώτα το μοτίβ και μετά να γίνει το ένομα. Είναι προτιμότερο. Και μην μπει και η φοδρίτσα, καταλάβατε γι' αυτό το λόγο. Γιατί η φόδρα πρέπει να μπει μετά. Λοιπόν, άρα θα τα κατεβάσω όλα κάτω αυτά και πάμε να ξεκινήσουμε το στρογγυλό μοτίβ που θα μπει σε αυτή την ωραία τσάντα. Λοιπόν, για ελάτε να δείτε τι σας έχω ετοιμάσει για το ωραίο το μοτίβ. Έτσι τα λένε αυτά. Οι γιαγιάδες μας τα λέγανε μοτίβ και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που θα φτιάξω ένα μοτίβ της γιαγιάς. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο. Εδώ λοιπόν είναι το σχέδιο και μάλιστα για να μπορέσουμε να το βγάλουμε το φτιάξαμε μόνοι μας σε ένα πρόγραμμα πρώτη φορά. Νιώθω πολύ περήφανη για αυτό που τα καταφέραμε. Βάλαμε ένα-ένα αυτά που έπρεπε, τα συμβολάκια και εγώ θα σας τα εξηγήσω τώρα πολύ εύκολα για να μπορείτε να τα κάνετε κι εσείς. Δεν είναι δύσκολο, δεν θέλω άγχος. Θα μείνει εδώ το σχέδιό μου να το βλέπω, όπως και εσείς θα πρέπει να δείτε το σχέδιο και να το έχετε, που σημαίνει διαλέξτε ένα από τα kit της Στέλλα και εμείς μέσα θα σας έχουμε και το σχέδιο μοτίβ, το κυκλικό για να το φτιάξετε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε εύκολα, αργά και κατανοητά για όλες. Λοιπόν, με το ίδιο το νήμα λοιπόν που πλέκαμε, εδώ είναι για μένα το φίμπρα και βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό. Ξεκινάμε με τον μαγικό κύκλο ή magic ring, όπως το έχετε μάθει. Γυρνάμε, θα σας αφήσω κι άλλο νήμα. Γυρνάμε εδώ στο χέρι μας. Εύκολο, εύκολο. Πιάνουμε λοιπόν εδώ το πρώτο θυλάκι. Μπορώ να το πείτε όπως θέλετε, κουμπώνουμε το νήμα μας. Λοιπόν, και θα χρειαστεί να βάλουμε 8 άριχτα μέσα στον κύκλο. Ένα. Δύο. Τρία. Τέσσερα. 5. 6. 7. 8. Να επισημάνω για τα αρχάρια κορίτσια, το πρώτο που πιάνουμε το νήμα δεν το μετράμε. Θέλω να το σημειώσετε αυτό. Τι κάνουμε εδώ λοιπόν για να ολοκληρώσουμε το μαγικό μας κύκλο? Έχουμε το μικρή κλωστή εδώ, την τραβάμε εδώ, όσο πιο σφιχτά θέλετε.
Και αυτή τη στιγμή φαίνονται τα 8 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Σε αυτές τις περιπτώσεις που πλέκουμε κυκλικά, κλείνουμε κάθε σειρά με βουβό. Θέλω να το θυμάστε αυτό. Μπαίνουμε λοιπόν σε όλο το θυλάκι εδώ και κλείνουμε με ένα βουβό. Τι λέει το σχέδιό μου τώρα για να σας βοηθήσω? Έχω κάνει αυτό εδώ, το μαγικό κύκλο. Εδώ είναι το επόμενο. Τι λέω? Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Οι 3 εδώ κύκλους που βλέπετε. 1, 2, 3. Το βλέπετε? Εδώ είναι το θυλάκι ο σταυρός. Έχω 8 και βλέπουμε τι κάνουμε. Σε αυτό λοιπόν το πρώτο θυλάκι και μόνο στο πρώτο, εκεί που θα σηκώσω δηλαδή τα 3 γαϊτανάκια στον αέρα, θα γίνει μαζί στο ίδιο και ένα μονό ποδαράκι. Πάμε λοιπόν να σας το δείξω. 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Εδώ θα βάλω και το μάρκερ μου, γιατί εδώ είναι η αρχή μου. Λοιπόν, στο ίδιο θυλάκι ακριβώς που έκανα το βουβό και σήκωσα και τα 3 γαϊτανάκια, θα κάνω μέσα ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα και ολοκληρώνω ένα μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Τι λέει το σχέδιό μου τώρα εδώ? Έχω να κάνω 2 μονά ποδαράκια, το συμβολάκι αυτό, σε κάθε θυλάκι από εδώ και πέρα. Πάμε να τα κάνουμε. Παίρνω νήμα, να τα μετρήσουμε πάλι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 έχουν μείνει, ωραία. Δύο μονά ποδαράκια σε κάθε θυλάκι. Πάμε στο επόμενο. Συνεχίζουμε έτσι, που σημαίνει στο τέλος θα έχουμε 16. Βάζουμε αυξήσεις. Ένα μονό ποδαράκι σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, είναι μια καλή ιδέα σε αυτό το σημείο να μετρήσετε και να δείτε ότι όντως έχετε 16 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Λοιπόν, και πάμε κορίτσια μου να ξεκινήσουμε την τρίτη σειρά και να δούμε τι λέει το σχέδιό μας. Έχουμε τελειώσει αυτή τη σειρά και πάμε από πάνω. Τι λέει εδώ λοιπόν? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 γαϊτανάκια στον αέρα για να ξεκινήσουμε την τρίτη σειρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Τι μας δείχνει τώρα το σχέδιό μας? Σε αυτό το κύκλο έχουμε να κάνουμε από ένα τριπλό ποδαράκι
σε κάθε ένα από τα 16 θυλάκια. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε. Τριπλό. Παίρνω μία νήμα στο βελονάκι μου. Παίρνω δεύτερη φορά νήμα στο βελονάκι μου. Παίρνω τρίτη φορά νήμα στο βελονάκι μου. Και πάω στο πρώτο από τα 16 να κλείσω το τριπλό ποδαράκι. Εδώ. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Και άλλη μία παίρνω νήμα και κλείνω τα επόμενα. Τι λέει το σχέδιό μου τώρα, δείτε το λιγάκι, 4 γαϊτανάκια στον αέρα. Πάμε να τα κάνουμε. Πριν προχωρήσω όμως, λέω να σας βάλω και το μάρκερ και κοιτάξτε που θα το βάλετε εδώ για να μην μπερδευτείτε. 1, 2, 3, 4, στο πέμπτο, θα με θυμηθείτε γιατί, στο πέμπτο γαϊτανάκι που σηκώσαμε στο πρώτο αλυσιδάκι. Σηκώνω λοιπόν εδώ 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Επαναλαμβάνω ένα τριπλό ποδαράκι στο επόμενο θυλάκι. 1, 2, 3 στο βελονάκι μου, 3 φορές στο νήμα μου. Πάω στο επόμενο θυλάκι και ολοκληρώνω πάλι ένα τριπλό ποδαράκι. 1, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Επαναλαμβάνω ακριβώς το ίδιο όπως μου το λέει και το σχέδιό μου. Σηκώνω 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Και πάμε να ολοκληρώσουμε με το να σηκώσουμε τα τελευταία 4 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4. Παίρνουμε εδώ που έχουμε βάλει το μάρκερ μας και κάνουμε το κλείσιμο του βουβού. Τι έχουμε δημιουργήσει εδώ τώρα, κορίτσια? Βουβό εδώ. Λοιπόν, μετρήστε μου ότι έχετε 16 στήλες εδώ, αυτές. 16 για να είναι σωστό. Προχωράμε τώρα στην τέταρτη σειρά μας. Τι λέει το σχέδιό μας? Είμαστε εδώ τώρα. Σηκώνουμε 1, 2, 3 άριχτα, 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3. Θα βγάλουμε, θα το αφήσω το μάρκερ εδώ, δεν πειράζει. Και πάμε τώρα μέσα εδώ στο κενό που έχουμε δημιουργήσει. Και εδώ φτιάχνουμε, όπως λέει το σχέδιό μας, 3 μονά ποδαράκια. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ μέσα στο κενό και κλείνω το πρώτο μου μονό ποδαράκι. Δεύτερο μονό ποδαράκι. Τρίτο μονό ποδαράκι. Συνεχίζουμε, όπως λέει το σχέδιό μας, με 4 μονά ποδαράκια σε κάθε τρυπούλα που έχουμε δημιουργήσει. Και πάμε. Παίρνουμε νήμα. Ξαναπαίρνω νήμα για το δεύτερο μονό ποδαράκι. Εδώ. Να το κλείσουμε σωστά. Ξαναπαίρνω νήμα. Και το τέταρτό μου μονό ποδαράκι. Επαναλαμβάνω το ίδιο στην επόμενη τρυπούλα. 4 μονά ποδαράκι. Παίρνω νήμα. Κάνω το πρώτο μονό. Πάω στο δεύτερο μονό ποδαράκι.
4 μονά ποδαράκια λοιπόν σε κάθε τρυπούλα βάσης που βλέπουμε. Επαναλαμβάνουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε τον κύκλο μας. Και πάμε στο τελευταίο με τα 4 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. Λοιπόν, ολοκληρώσαμε και την 4η σειρά. Κλείνουμε εδώ στα πρώτα γαϊτανάκια που είχαμε σηκώσει, αν θυμάστε, με ένα βουβό. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα στην 5η σειρά του σχεδίου μας. Τι λέει το σχέδιό μας εδώ? Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, τα βλέπετε? Και εδώ έχουμε να κάνουμε με 3 μονά ποδαράκια λίγο διαφορετικά. Προσοχή σε μένα τώρα λοιπόν. Σηκώνουμε 3 γαϊτανάκια. 1, 2, 3. Και πάμε. Έχουμε μπροστά μας 1, 2, 3 θυλάκια. Πάμε να δείτε τι θα κάνω. Παίρνω νήμα. Μπαίνω μέσα. Παίρνω νήμα και κλείνω το μισό μονό ποδαράκι και τα υπόλοιπα τα κρατάω. Παίρνω νήμα, πάω στο επόμενο θυλάκι και επαναλαμβάνω. Παίρνω νήμα ξανά, κλείνω τα πρώτα 2 θυλάκια από το μονό ποδαράκι και τα κρατάω. Πάω στο τρίτο θυλάκι και επαναλαμβάνω. Παίρνω νήμα. Παίρνω ξανά νήμα, παίρνω και κλείνω τα πρώτα 2 θυλάκια. Μένω με 4 θυλάκια στο βελονάκι. Παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Κλείνουμε από πάνω με ένα βουβό. Και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε στο επόμενο. Εδώ γράφει 2, 4, 5 γαϊτανάκια στον αέρα και επαναλαμβάνουμε με 4 μονά ποδαράκια τον τρόπο που μόλις σας έδειξα. 5 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5. Βγάλω λίγο νήμα. Και πάμε. Εδώ, στο πρώτο θυλάκι που έχω μπροστά μου, παίρνω νήμα. Και κλείνω τα πρώτα 2 θυλάκια από το μονό ποδαράκι, τα υπόλοιπα τα κρατάω. Στο επόμενο θυλάκι επαναλαμβάνω. Παίρνω νήμα. Μπαίνω στο επόμενο θυλάκι. Και κλείνω τα 2 πρώτα από το μονό ποδαράκι που μόλις πήγα να ολοκληρώσω. Τα κρατάω στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα πάλι, πάω στο επόμενο θυλάκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2 μόνο. Τα υπόλοιπα μένουν στο βελονάκι μου. Έχουμε ακόμα 1. 1, 2, 3, σωστά. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Και μου μένουν αυτή τη στιγμή 5 στο βελονάκι μου, όπως και θα πρέπει να μου μένουν κάθε φορά στον κύκλο μέχρι να ολοκληρωθεί. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και ασφαλίζω με ένα βουβό.
Επαναλαμβάνουμε. Ελάτε να το δείτε και εδώ ότι επαναλαμβάνουμε. Πάλι κάνουμε 2, 4, 5 γαϊτανάκια στον αέρα και 4 μονά ποδαράκια με τον τρόπο που μόλις σας έδειξα. 1, 2, 3, 4, 5. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2, τα υπόλοιπα τα κρατάω. Παίρνω νήμα στο επόμενο θυλάκι. Κλείνω τα πρώτα 2, τα υπόλοιπα τα κρατάω. 4 φορές να το κάνω. Έχω κάνει 2. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2, τα υπόλοιπα τα κρατάω. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα πρώτα 2. Έχω πάλι, όπως είδατε, 5 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 5 μαζί. Ασφαλίζω με ένα βουβό. Επαναλαμβάνω λοιπόν το ίδιο πράγμα μέχρι να ολοκληρώσω τη σειρά. Για πάμε να την ολοκληρώσουμε και την 5η σειρά μας. Έχω σηκώσει τα 5 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε να κάνουμε τα 4 μονά ποδαράκια με τον τρόπο που έχουμε δει σε όλη αυτή τη σειρά. Πέντε στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω, ασφαλίζω από πάνω και πάμε να κλείσουμε αυτή τη σειρά να δείτε με ποιον τρόπο. Σηκώνουμε 5 γαϊτανάκια στον αέρα, 1, 2, 3, 4, 5 και μπαίνουμε εδώ και κάνουμε το βουβό, εδώ πέρα. Βλέπετε, εδώ που κάναμε το πρώτο, που τελειώσαν τα προηγούμενα, τα πρώτα που είχαμε κάνει γαϊτανάκια. Κάνω το βουβό μου και τελείωσε και η 5η σειρά. Να θυμάστε, το κλείσιμο γίνεται συνήθως σε όλα τα κυκλικά μοτίβ, συνήθως, όχι πάντα, στα γαϊτανάκια που σηκώνουμε για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας και όλα αυτά που πρέπει να κάνουμε. Πάμε τώρα στην 6η σειρά μας για να δούμε τι έχουμε να κάνουμε. Είναι και η τελευταία. Σηκώνουμε, βλέπετε εδώ, 3 γαϊτανάκια στον αέρα και εδώ θα κάνουμε μονά ποδαράκια μέσα στις τρυπούλες που έχουμε δημιουργήσει. Πάμε να το δούμε. 1, 2, 3 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε. Τώρα έχω να κάνω 2 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. Παίρνω νήμα και ολοκληρώνω το μονό μου ποδαράκι. Εδώ. Ξαναπαίρνω νήμα για να κάνω το δεύτερο μονό ποδαράκι μέσα στην τρυπούλα. Λοιπόν, και τώρα εδώ. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Πολύ σημαντικό αυτό. Και συνεχίζουμε μέσα στην ίδια τρυπούλα να κάνουμε 3 μονά ποδαράκια. Πάμε. Παίρνω νήμα. Δεύτερο μονό και τρίτο μονό ποδαράκι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Για να πάμε στην επόμενη τρυπούλα τώρα και να συνεχίσουμε, βλέπετε είμαστε εδώ, δεν θα κάνω τίποτα, δεν θα σηκώσω. Θα μπω απευθείας, θα πάρω νήμα και θα κάνω 3 μονά ποδαράκια μέσα στην τρυπούλα. Ξανά το δεύτερό μου. Το τρίτο μονό ποδαράκι. Σε αυτό το στάδιο θα σηκώσω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα επαναλάβω άλλα 3 μονά ποδαράκια στην ίδια τρυπούλα. Εδώ.
Βλέπετε που αρχίζει και σχηματίζεται. Τώρα, ολοκληρώσαμε λοιπόν, πάμε στην επόμενη πάλι τρύπα. Τι θα κάνουμε, είπαμε δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι στον αέρα. Παίρνουμε νήμα απλά και ολοκληρώνουμε πάλι 3 μονά ποδαράκια. Πάμε να το κάνουμε επανάληψη. Σε αυτό το σημείο που έχουμε κάνει τα 3 πρώτα μονά ποδαράκια μέσα στην τρύπουλα, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνουμε μέσα στην ίδια τρύπα 3 μονά ποδαράκια. Με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώνουμε και τον κύκλο μας. Επαναλαμβάνουμε το ίδιο ακριβώς πλέξιμο. Ελάτε λοιπόν να κλείσουμε και το τελευταίο μας εδώ κύκλο με ένα βουβό και να δείτε τι ομορφιά φτιάξαμε μαζί, γιατί μαζί τη φτιάξαμε αυτή την ομορφιά. Λοιπόν, προσέχτε λιγάκι τι θα κάνουμε τώρα. Σχέδιο, χωρίς σχέδιο μπορεί και να μπερδευτείτε. Ζητήστε μας το σχέδιο. Θα αφήσω ένα μεγάλο κομμάτι νήμας, είναι και πιο μεγάλο από ό,τι χρειάζεστε, για το ράψιμο πάνω στο πλεκτό μέρος. Καταρχήν εδώ θα ασφαλίσω το βουβό μου. Θα πρέπει να το περάσω όλο έξω το νηματάκι μου. Να ασφαλίσω το βουβό. Εδώ. Και τώρα είναι έτοιμο. Βάζω το σχεδιάκι μου στην άκρη, δεν το χρειαζόμαστε άλλο και πάμε να πάρουμε την ομορφιά τη στέλα που εγώ την έχω ενώσει και έχω κάνει το άριχτο περιμετρικά. Μην ξεχνάτε, αν ενώσετε, ενώνετε χωρίς άριχτο εννοείται περιμετρικό. Ναι, το καταλαβαίνουμε αυτό. Δείτε και τα άλλα βίντεό μου και γύρω-γύρω άριχτο. Ας το διπλώσω ή ας το βάλω έτσι. Αυτό λοιπόν θα πάει κάπου εδώ. Στο ένα κομμάτι. Εκεί. Αυτό εδώ το κομμάτι θα μου το ασφαλίσετε μέσα και θα το περάσετε κάπου. Όλα αυτά γίνονται πριν περάσουμε τη φόδρα μας, γιατί αλλιώς θα δυσκολευτούμε. Περάστε το λίγο κάπου μέσα αυτό, ωραία, δείτε εσείς σε πόσα σημεία χρειάζεται. Εγώ θα το κόψω τώρα για να μην το έχετε και σας προβληματίζει. Βρείτε το κέντρο του, δείτε που σας αρέσει, υπολογίστε ότι κάτω περίπου 3 με 4 πόντι γίνεται ο πάτος, άρα πάει λίγο ψηλά και από ό,τι βλέπετε εμένα στο βίντεο μου βγήκε λίγο πιο μεγάλο από αυτό, γιατί σας έπλεκα αρκετά αραιά για να μπορέσετε να το δείτε εύκολα το σχέδιο. Λοιπόν, έχω μεγάλη κλωστή κορίτσια, πολύ μεγάλη, θα την κόψω λίγο. Εδώ λοιπόν το επόμενο βήμα είναι να ράψουμε απλά πάνω στο πλεκτό μας με το γνωστό τρόπο που ξέρουμε τον κύκλο μας. Περνάμε εκεί που πρέπει σωστά, στερεώστε το αν νομίζετε με κάποια μάρκερ ή με το μάτι αν είστε πιο έμπειρες και αρχίζετε να ράβετε με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε. Έτσι, για να μην έχουμε κομμάτια, εγώ έκοψα την ώρα που έπλεκα, την ώρα που τελείωσα το πλεκτό μου, για να μην έχω κομμάτια να ενώνω. Εδώ. Και είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να κάνετε τελικά αυτή τη στέλα με σχέδιο. Μπορούμε και με άλλους τρόπους, θα μπορούσαν όλοι ολόπλεκτοι, αλλά σίγουρα δεν θα μπορούσαν να κάνετε εύκολα τα κοψίματα αν είχαμε μοτίφ και κόψιμο. Άρα προτίμησα να σας δείξω με το άριχτο τα κοψίματα, ώστε αν θελήσετε μπορείτε να ακολουθήσετε μόνο μέχρι εκεί που έχω κάνει το άριχτο. Μπορείτε να μην βάλετε το μοτίφ από πάνω, το καταλαβαίνετε, ναι. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι και το ράβουμε όλο. Και το επόμενό μας βήμα, μόλις ολοκληρώσουμε όλο γύρω-γύρω το ράψιμό μας και στερεώσουμε το νήμα μας, είναι να βάλουμε τη φόδρα σε όλο το κομμάτι του πλεκτού. Δεν βάζουμε καμβά στη στέλα, δεν χρειάζεται και το ίδιο πρέπει να κάνουμε και στα πλαϊνά. Να βάλουμε φοδρίτσα και εδώ. Εδώ λοιπόν θα ανατρέξετε στο βίντεο με τις φόδρες, είναι κάτω στα link. Δείτε το κι εσείς πόσο εύκολο είναι. Το επόμενο βήμα θα είναι τώρα να ενώσουμε τα πλαϊνά μας.
Ωραίο έχει γίνει, κορίτσια, ωραίο. Λοιπόν, για να δούμε πώς μπαίνουν τώρα τα ωραία πλαϊνά. Εσείς τα ξέρετε, εδώ περάσαμε τα δύσκολα, κάναμε ολόκληρο με τυφ μαζί. Λοιπόν, όπως πάντα ξεκινάω από εδώ κάπου στη μέση. Μέση εδώ καταλαβαίνουμε ότι είναι αυτό. Το πλαϊνό μας μπορούμε να το τσακίσουμε ή να μετρήσουμε, είναι πολύ λίγα, και να δούμε που είναι η μέση. Βάλτε ένα μάρκερ όπως σας δείχνω αν θέλετε σε άλλα βίντεο. Ξεκινάμε λοιπόν από εδώ. Μπαίνουμε εδώ. Αφήνω ένα κομμάτι από αυτή την πλευρά εδώ για να ραφτεί αυτή η πλευρά και πάω εγώ να σας ράψω την επόμενη λίγο για να το δείτε πώς θα γίνει. Μπαίνουμε από εδώ, σας το ράβω από την πάνω πλευρά και αφήνω το νήμα πιο πολύ για να βλέπετε. Μπορείτε να πάτε και από την κάτω πλευρά του πλεχτού μας, από την πίσω του δηλαδή πλευρά. Γυρνάμε εδώ. Ωραία, ωραία. Βλέπετε τι ωραίο που θα γίνει. Θα γίνει πάρα πολύ ωραία τσάντα αυτή. Θα γίνει πάρα πολύ ωραία τσάντα. Λοιπόν, εδώ. Να το. Και θα φτάσουμε να το ράψουμε, βλέπετε, μέχρι αυτό το σημείο και να γυρίσει και από την άλλη. Πάρα πολύ ωραίο θα γίνει. Για δείτε λοιπόν τι ομορφιές φτιάξαμε. Δείτε τι όμορφο που κάθεται εδώ. Πάρα πολύ ωραίο έγινε. Μην ξεχνάτε, εσείς έχετε βάλει τη φόδρα. Ναι, μην μου την ξεχάσετε. Δείτε το βίντεο για τις φόδρες που έχω κάτω στο link. Λοιπόν, πάμε. Τι μας έχει μείνει τώρα? Να βάλουμε την ωραία της αυτή την αλυσιδάρα. Οι αλυσίδες στη Handybra είναι πολλές. Υπάρχει και πιο μεγάλος κρίκος να βάλετε και πιο μικρός σας αρέσει. Εγώ διάλεξα σήμερα τον κωδικό 531. Είναι 34 TP Large. Υπάρχει και άλλη Large που είναι λίγο πιο μεγάλος ο κρίκος, αλλά γιατί εδώ τη στέλα την κάναμε σχετικά μεσαίο προς μικρό μέγεθος, μου άρεσε. Σε αυτήν έχω βάλει το μπρονζέ χρώμα και εδώ αποφάσισα να βάλουμε το μαύρο νίκελ. Βασικά ήμουν ανάμεσα στο μαύρο νίκελ και στο νίκελ. Τελικά αποφάσισα να βάλω το μαύρο νίκελ. Προσέξτε τι κάνουμε. Έχουμε βάλει και τα δύο πλαϊνά, έχουμε βάλει τις φόδρες μας. Η αλυσίδα, όπως είπα, είναι 2,5 μέτρα. Θα χρειαστείτε περίπου για να κάνετε ακριβώς αυτό εδώ το στυλ 2 και 35 εκατοστά. 2 μέτρα δηλαδή και 35 εκατοστά. Αν θελήσετε μπορεί να χρησιμοποιήσετε και τα υπόλοιπα εκατοστά να κάνετε πιο μακριά τα χεράκια. Ένα άλλο κολπάκι είναι να κάνετε κοντά το κομμάτι της αλυσίδας εδώ, ακόμα πιο κοντό. Εδώ σε μένα είναι περίπου 45 εκατοστά, 47. Μπορεί να το κάνετε και λίγο πιο μικρό και να πάτε να βάλετε και από το πλάι μεγαλύτερη για ώμο. Εσείς αποφασίζετε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε? Αφήνουμε ένα-δύο κρίκους εδώ. Βάζουμε με τη βελόνα μπετονιά. Τώρα θα πάρετε την πιο μικρή βελονίτσα. Το σετ, όπως θυμάστε, έχει την μπλε, την κόκκινη. Εγώ πήρα την πράσινη για να μπορεί να μπαίνει εύκολα μέσα στα θυλάκια. Μπαίνουμε εδώ λοιπόν. Αφήνω ένα-δύο και ξεκινάω από εδώ. Πιάνω το μέσα νεύρο από το θυλάκι και απ' έξω θα μένει αυτό εδώ. Βλέπετε, έτσι για ομορφιά. Μπαίνουμε μία φορά σε κάθε κρίκο. Το νήμα σας θα είναι πολύ μεγαλύτερο, αλλά και να μην σας φτάσει για το περιμετρικό γύρω-γύρω, προσθέτετε καινούριο και το ενώνετε. Μπήκα εδώ μία φορά, ξαναμπαίνω εδώ δεύτερη φορά, σε κάθε κρίκο μία φορά. Όμορφα και νοικοκυρεμένα που σας λέω πολλές φορές. Προσέχετε η αλυσίδα να σας κάθεται σωστά. Να μην γυρίσουν οι κρίκοι για να δείχνει την ομορφιά της στο τέλος. Να έχει την ίδια φορά σε κάθε κομμάτι που θα ενώσετε. Εδώ. Βλέπετε, μία φορά σε κάθε κρίκο, δεν θέλει παραπάνω. Πιάνω το μέσα θυλάκι, μπορείτε να το πιάσετε και όλο, ό,τι σας αρέσει εσάς. Εμένα μου αρέσει αυτό εδώ που βγάζει στο ράψιμο, που αφήνει τη μία γραμμούλα. Θα σας το δείξω τώρα και στο έτοιμο. Αυτό είναι, κορίτσια μου. Βλέπετε? Εδώ που είναι το ένωμα θα μπω κάπου ενδιάμεσα. Εδώ. Εγώ θέλω να την ισιώνετε. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Αυτό εδώ το αποτέλεσμα.
Τι ωραία που της πάει το μαύρο νίκελ χρώμα. Πω δεν το περίμενα αυτό. Λοιπόν, μου τη ράβετε όλοι γύρω-γύρω και όταν φτάσετε σε αυτό το σημείο έχετε δύο τρόπους να ενώσετε τη μία άκρη με την άλλη. Προσέχτε. Υπάρχει όντως ένα καβουράκι στη Handybrand ειδικό για αλυσίδες που πάμε εδώ, ανοίγουμε λίγο τον κρίκο, βλέπετε. Περνάμε την άλλη άκρη, δηλαδή ακόμα και κομμάτια να την έχετε την αλυσίδα. Περνάμε εδώ μέσα, είτε ανοίγετε λίγο παραπάνω, εκεί που πρέπει να κλείσει και ξανακλίνουμε τον κρίκο αυτόν, τσακ με αυτό. Αν δεν έχετε αυτό, ένα πενσάκι του συζύγου, κάτι, αυτό είναι πολύ βολικό αν βάζετε πολλές αλυσίδες. Λοιπόν, αφήνω αυτή την ομορφιά στην άκρη και θα τη δείτε ολοκληρωμένη από εμάς και φωτογραφημένη πολύ σύντομα και πάω να πιάσω αυτή την ομορφιά το σάπιο μήλο και να σας δείξω και τις λεπτομέρειες μέσα. Δείτε λιγάκι. Εδώ έχουμε προσθέσει μία φόδρα μονόχρωμη γιατί μας άρεσε, αλλά όπως ξέρετε στη Handybrand μπορείτε να βρείτε ένα σωρό με σχέδια μονόχρωμες, ειδικές φόδρες που είναι για μέσα στην τσάντα μας για να μην λερώνονται. Έχω ράψει τα δύο μαγνητάκια τα ραφτά, σε όποιο χρώμα είναι και η αλυσίδα μας φυσικά βλέπετε, το πάνω και το κάτω, ράβεται με βελόνα ραπτικής και με κλωστή πολυεστερική, όπως ράβουμε και τη φόδρα, έτσι ράβονται αυτά τα μαγνητάκια. Έχω αφήσει όπως σας είπα τα χεράκια να είναι 47 εκατοστά και κορίτσια η Στέλλα είναι έτοιμη. Είναι αυτή η ομορφιά που πραγματικά θα χαρώ να δω και τη δική σας πανέμορφη Στέλλα έτοιμη. Θέλετε με το μοτίφ το στρογγυλό, θέλετε χωρίς. Εγώ θέλω να δω τη φωτογραφία και να μου τη φτιάξετε την πιο ωραία τσάντα που έχετε φτιάξει ποτέ. Είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand. Δείτε όλα τα kits στα link κάτω που σας έχω ετοιμάσει. Κάντε μου και εγγραφή εκεί πάνω, πατήστε αυτό το ωραίο κουδουνάκι να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλιά πολλά κορίτσια μου, γεια σας!